δύο ημιτελικοί του Final Four. Δύο ελληνικές ομάδες σε αυτούς. Εντάξει, φαβορί είναι απέναντι. Παναθηναϊκός. Όχι, φαβορί είναι στα δύο παιχνίδια οι αντίπαλοι τους. Οι αντίπαλοι τους. Δηλαδή ο Παναθηναϊκός συγκρούεται με τη Τσεσεκά Μόσχας. Ναι. Πάρα πολύ ισχυρή η Τσεσεκά. Σε όλη την πορεία του τουρνουά της Euroligas έχει νομίζω μία ήττα νομίζω. Και αυτή ίσονος σημασίας, χωρίς κάποιο βαθμολογικό ενδιαφέρον που λέτε κι εσείς, ναι. Οπότε φαβορί είναι η Τσεσεκά Μόσχας. Εντάξει, ο Παναθηναϊκός είναι πάντα Παναθηναϊκός. Έχει, όσο και να πονάω που το λέω, είναι βαριά η φαντέλα του γενικά στην Ευρώπη. Στο μπάσκετ. Παναθηναϊκό ακριβώς. Ναι. Στο ποδόσφαιρο το αμφισβητώ. Ναι, το κατάλαβα. Το μπάσκετ όμως δεν μπορώ να το αμφισβητήσω. Όχι, δεν μπορείς. Δεν μπορώ να το αμφισβητήσω. Και ο Ολυμπιακός παίζει. Ο Ολυμπιακός παίζει με την Μπαρτσελώνα, όπου εντάξει, η Μπαρτσελώνα είναι και μεγάλο όνομα και ο Ολυμπιακός είναι μια νέα και πρωτόπερη ομάδα με καλά υλικά και ενθουσιασμό πολύ. Δεν είναι, ξέρεις, είναι και αυτό ένα αμφίροπο παιχνίδι στη βάση του, γιατί και το πρώτο είναι αμφίροπο παιχνίδι εξαιτίας της βαριάς φανέλας του Παναθηναϊκού και του προπονητή του, ο οποίος ο Μπράντοβιτς είναι γάτα των πάγκων. Βέβαια, απίθανος είναι. Και υπάρχουν πάντα στον αθλητισμό, υπάρχουν περιθώρια. Και όταν μιλάμε για ημιτελικό προπονητή. Τον Νίκοβιτς. Και αυτός πολύ καλός. Λοιπόν, οπότε όπως καταλαβαίνεις θα περιμένουμε μεγάλο ενδιαφέρον. Σύγκρουση γιγάντων. Ακριβώς. Στις 6 ώρα παίζει ο Παναθηναϊκός με τη Τσεσεκά και στις 9 ο Ολυμπιακός με την Μπαρτσελώνα. Την Παρασκευή και την Κυριακή. Είναι ο μικρός τελικός και ο τελικός. Ας ελπίσουμε ότι στο μικρό τελικό δεν θα έχουμε τις ελληνικές ομάδες. Καλά, εντάξει, άμα έχουμε, νομίζω ότι να έχουμε τελικό Euroligas Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Δύσκολο, δεν νομίζω να βρει, όχι, σε τελικό όχι. Πάντα σε ημιτελικούς. Το ξέρω, το έχω παρακολουθήσει ότι συγκρούεται. Σε τελικό για να όποιος νικήσει να πάρει το τρόπαιο είναι πρωτόγνωρο. Αυτό και νομίζω θα αποσκελίσει και την ιστορία του Συμβουλίου Αρχηγού του Προέδρου υπό τον Κάρολ Παπούλια, αν γίνει Κυριακή. Γιατί εδώ είναι ένα θέμα τώρα στον προγραμματισμό μας. Και η Φωνή της Ελλάδας θα είναι παρούσα στις εξελίξεις όπως είναι πάντα. Κάθε μέρα και σήμερα και όλες τις μέρες. Είμαστε όλοι σε επιφυλακή. Το παλεύουμε. Βέβαια, το παλεύουμε και ευχαριστούμε πολύ που μας επιβραβεύεται γι' αυτό. Αλλά τώρα ή Σάββατο ή Κυριακή, ανάλογα με το πώς θα πάνε τα πράγματα. Λογικά θα γυρίσει σήμερα την εντολή ο Αλέξης Τσίπρας το πολύ αύριο το πρωί. Αύριο το πρωί, ναι. Νομίζω θα δοθεί άμεσα η εντολή στον Ευάγγελο Βενιζέλο, στο τρίτο κόμμα.